Καλημέρα, παιδιά! Καλημέρα, είμαστε για καφεδάκι εδώ στο μπαλκονάκι και δείτε τι υπέροχη θέα έχουμε. Υπέροχη θέα του νησιού, Καρλόβαση, τα σπιτάκια και το μπλε στο βάθος. Φαίνεται μέχρι και το λιμάνι. Πάρα πολύ ωραία. Σήμερα έχουμε εξερεύνηση εδώ της γύρω περιοχής και θα δούμε κάποια πολύ ενδιαφέροντα πράγματα εδώ σε αυτή τη μεριά του νησιού. Το πρώτο μέρος που επισκεφθήκαμε ήταν το Μουσείο Βυρσοδεψίας. Καλώς ήρθατε στο Μουσείο Βυρσοδεψίας Καρλοβασίου. Το μουσείο παρουσιάζει τα εργαλεία, τα μηχανήματα και τις μεθόδους επεξεργασίας των δρεμάτων. Οι επισκέπτες μπορούν επίσης να δουν πλούσιο φωτογραφικό υλικό και χάρτη με τα βυρσοδεψία που βρίσκονταν στη Σάμο κατά τον 2ο αιώνα. Το επάγγελμα της βυρσοδεψίας δημιούργησε περιουσίες σε αυτή την πόλη για σειρά γενεών. Είναι ένα κομμάτι της ιστορίας που δεν υφίσταται πλέον σε αυτή την πόλη, αλλά το δέρμα που παρήχθη μέσω της βυρσοδεψίας κρατάει για χιλιάδες χρόνια. Πώς σου φάνηκε λοιπόν το μουσείο? Ενδιαφέρον. Ένα μικρό κομμάτι της ιστορίας του τόπου κρύβεται εδώ και περιμένει να το ανακαλύψουμε. Ένα στενό παρακάτω βρίσκεται η παραλιακή οδός που ονομάζεται Κανάρι Κωνσταντίνου. Περπατήσαμε λοιπόν μέχρι που βρήκαμε ένα ωραίο σημείο για να τραβήξουμε με τον drone και να σας δείξουμε και εσάς την θέα. Η παραλία είχε καταπληκτικά νερά και γι' αυτό μας έκανε εντύπωση που δεν ήταν κανείς εκεί. Εκεί στην παραλιακή βρήκαμε και τα παλιά βυρσοδεψία που καταστράφηκαν κατά τον τελευταίο πόλεμο και τον εμφύλιο. Τα ερείπια τους δείχνουν το μέγεθός τους και τον πλούτο που έφερναν. Περπατώντας στην περιοχή είδαμε σωρούς από μπάζα σε δρόμους και πολλές ζημιές σε κτίρια. Το 2020 έγινε σεισμός στον 6,7 Ρίχτερ, ο οποίος στέρισε τη ζωή σε 2 μαθητές, αλλά και την ελπίδα σε πολλούς κατοίκους που είδαν τα σπίτια τους να κρίνονται κατάλληλα. Και εδώ που είμαστε? Βρισκόμαστε μπροστά από τον Ιερό Ναό Αγίου Νικολάου, ο οποίος βλέπουμε ότι υπέστη κάποιες ζημιές 2 χρόνια πριν λόγω του σεισμού που συνέβη εδώ το 2020 και βλέπουμε ότι έχουν υποστηρίξει πάνω τους τρούλους, αλλά είναι ένας πολύ όμορφος ναός, φαίνεται αρκετά παλιός και ομορφούλης. Για να δούμε, εδώ έχει και αυτό το σήμα, το Χ, το κίτρινο. Ναι. Πρέπει να έχει να κάνει με το σεισμό. Πρέπει να έχει να κάνει με το σεισμό. Είδαμε χρώματα πράσινο και κίτρινο ως τώρα και είδαμε αυτό το Χ και αυτό το σύμβολο από κάτω. Δεν γνωρίζω τη σημασία τους, αλλά μπορούμε να το ψάξουμε και να μάθουμε. Μάθαμε λοιπόν ότι μετά από εκδήλωση ενός ισχυρού σεισμού σε μια κατοικημένη περιοχή, η τοπική κοινωνία οφείλει να σημάνει τα κτίρια με σχήματα και χρώματα ανάλογα με την επικινδυνότητά τους. Και εδώ έχουμε την πρωτομή του Εσώπου. Ο οποίος ήταν πραγματικά από εδώ, ήταν σκλάβος του Σάμιου φιλόσοφου Ιάδμονα και απελευθερώθηκε φυσικά. Το γνωρίζουμε φυσικά για τα παραμύθια του, για τους μάλλον μύθους του Εσώπου που πλέον αποτελούν διδακτικό υλικό για τα παιδιά. Φτάσαμε στην πλατεία 8 Μαΐου 1821 και έχει τραβερνούλες, μαγαζάκια, έχει περίπτερα. Είναι πολύ ωραία. Περπατώντας προς το λιμάνι, βρήκαμε αυτό το δημόσιο πάρκο γυμναστικής, στο οποίο φυσικά κάναμε μία μικρή στάση. Είμαστε κοντά στο λιμάνι και εδώ έχουμε πολλές καφετέριες, έχουμε βάρκες που έχουν προσαράξει. Είναι πολύ όμορφα, δεν είναι? Είναι πολύ όμορφα εδώ πέρα και το νερό φαίνεται καταπληκτικό επίσης. Από εδώ θα πάρουμε το πλοίο για να γυρίσουμε πίσω. Το Βαθύ και το Καρλόβαση είναι οι 2 επιλογές που θα σας επιτρέψουν να ταξιδέψετε εδώ από Πειραιά ή από Καβάλα. Εδώ έχουμε και rooftop bars επίσης, τα οποία έχουν πολύ ωραία θέα. Έχουμε θάλασσα και βουνό στη θέα εδώ. Είναι πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Και περπατάμε για να πάμε προς τους καταράχτες. Το έχουμε πάρει με τα πόδια γιατί δεν έχει κανένα μεταφορικό μέσο προς ενοικίαση και είναι μαγευτική η θέα. Είμαστε καθοδόν για ποτάμι, ήδη νομίζω το βλέπουμε από εδώ. Η θέα, παιδιά, είναι φοβερή. Έχουμε βλάστηση, θάλασσα, είναι πολύ ωραία, πραγματικά. Να πούμε ότι η απόσταση από το παλιό βυρσοδεψίο μέχρι την παραλία ποταμού είναι περίπου 4,5 χιλιόμετρα. Και εδώ φτάσαμε σε ένα εκκλησάκι. Είναι ο Ιερός Ναός Αγίου Νικολάου. Έχει υπέροχη θέα, παιδιά, για το ποτάμι από τη μία μεριά. Να σας δείξουμε πρώτα τη θέα από μπροστά, που είναι καταπληκτική. Η παραλία ποταμιού. Και από την άλλη μεριά έχουμε αυτό το εκκλησάκι, που είναι πολύ ωραίο.
Η εκκλησία του Αγίου Νικολάου είναι χτισμένη πάνω σε ένα βράχο που βρίσκεται στην περιοχή. Λοιπόν, πρώτες εντυπώσεις πάρα πολύ καλές όσον αφορά την θέα. Μου αρέσει πόσο ανοιχτά είναι εδώ. Βλέπω ότι έχει κάτω πετραδάκια, ποτσαλάκια, δεν είναι δηλαδή με άμμο η παραλία. Έχει beach bar. Έχουμε οργανωμένα beach bar εκεί, έχουμε 2 νομίζω. Έχουμε 1-2 σπίτια πραγματικά πολύ προνομιούχα. Εδώ ακριβώς πάνω στην παραλία. Είναι από τις πιο γνωστές παραλίες στο Καρλόβαση αλλά και γενικότερα στην Σάμο. Έχει πανέμορφα καταγάλανα νερά και σαν χαρακτηριστικό γνώρισμα έχει την εκκλησία του Αγίου Νικολάου που βρίσκεται πάνω από την παραλία. Εδώ τι βλέπουμε, Κωνσταντίνε? Εδώ είμαστε λίγο πιο πάνω από την παραλία ποταμιού και βλέπουμε ότι υπάρχει ένα μονοπάτι που οδηγεί ουσιαστικά στο παλαιό Καρλόβαση. Μιλάμε για 2 χιλιόμετρα, 50 λεπτά περίπου περπάτημα. Στη διαδρομή όμως συναντάμε επίσης την σπηλιά του Αγίου Αντωνίου που βρίσκεται στο 1,5 χιλιόμετρο, 40 λεπτά δηλαδή περίπου από εδώ. Τέλεια! Σκέφτομαι να πάρουμε αυτή τη διαδρομή προς τα πίσω. Τι λες? Συμφωνώ. Και μετά φυσικά καταλήγει στο Καρλόβαση σε 1 ώρα και 10 λεπτά, 2,8 χιλιόμετρα. Βρήκαμε ακόμα μια πινακίδα. Εδώ φτάνουμε στην αρχή του μονοπατιού ουσιαστικά που θα μας οδηγήσει πρώτα στο κάστρο που είναι στα 300 μέτρα, 5 λεπτά περπάτημα και στη συνέχεια στους καταρράκτες που θέλουμε να καταλήξουμε. Είναι 800 μέτρα, 15 λεπτά από εδώ. Πήγαμε! Πήγαμε! Έχουμε ένα ριάκι, περπατάς κατά μήκος αυτού του ριακίου μέχρι να φτάσεις στους καταρράκτες. Δεν είναι υπέροχα? Είναι για φωτογραφία? Ας βγάλουμε φωτογραφία. Γεφυρούλα. Βρήκαμε και γεφυρούλα. Για να δούμε, θα αντέξει? Χαρά, πολύ γερή είναι. Η διαδρομή για να φτάσουμε στους καταρράκτες ήταν όμορφη και εύκολη. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος του μονοπατιού. Εδώ έχουμε μια σκάλα πίσω μας. Δεν βλέπουμε κανένα καταράκτη ακόμα. Καταράκτη εδώ δεν βλέπουμε. Να πούμε ότι βλέπουμε στο βάθος, μάλλον οι καταρράκτες βρίσκονται κάπου εκεί μέσα και πρέπει να ακολουθήσουμε αυτό το μονοπάτι μέσω νερού. Αλλά βλέπουμε και μια σκάλα εδώ πίσω μας. Αυτή η σκάλα. Θα την ανέβετε με δική σας ευθύνη. Ακριβώς, θα την ανέβουμε με δική μας ευθύνη και οδηγεί, λέει, στο εστιατόριο Αρχόντισσα που είναι τέρμα πάνω. Βλέπω ότι υπάρχει μια κίνηση, μια κινητικότητα εδώ στη σκάλα. Και βλέπω ότι υπάρχει κινητικότητα και προς τους καταρράκτες. Λοιπόν, πώς θα κινηθούμε εμείς τώρα? Το πρόβλημα είναι τα πράγματα. Είναι ένα πρόβλημα αυτό. Εδώ, παιδιά, δεν υπάρχει μέρος για να φυλάξετε τα πράγματά σας. Θα βουλιάξουνε. Άμα δεν βουλιάξουν, μπορούμε να πάρουμε το κεφάλι μας. Σωστό και αυτό. Οι άλλοι δεν πατάνε. Ναι. Δυστυχώς δεν μπορείτε να πάρετε τα πράγματα στην πλάτη σας, παιδιά. Εδώ βλέπουμε ότι ο πρώτος καταρράκτης είναι στα 5 λεπτά, ο δεύτερος στα 7 λεπτά και ο τρίτος στα 25 λεπτά. Αλλά δεν ξέρουμε αν είναι κολυμπώντας από εδώ, περπατώντας από κάποια άλλη μεριά, αλλά μας είπαν ότι ανεβαίνοντας αυτή τη σκάλα η πρόσβαση προς την καταράκτη είναι σίγουρη. Ανεβαίνουμε λοιπόν αυτή τη σκάλα. Είναι λίγο απότομη. Όντως, από την όχθη της λιμνούλας όπου βρισκόμασταν, για να φτάσετε στον πρώτο καταράκτη πρέπει να κολυμπήσετε. Από εκεί, για να φτάσετε στον δεύτερο καταράκτη, πρέπει να σκαρφαλώσετε έναν βράχο. Εναλλακτικά, μπορείτε να ανεβείτε αυτά τα ξύλινα σκαλοπάτια για να φτάσετε στο δεύτερο καταράκτη. Κάποιος μπήκε στον κόπο να καρφώσει όλα αυτά τα ξύλα ένα-ένα και να φτιάξει μια σκάλα που οδηγεί προς τους καταράκτες. Τι έχεις να πεις για αυτή τη σκάλα? Είναι λίγο τρομακτική γιατί είναι πολύ αυτοσχέδια. Είναι περίεργο το σχήμα της και με τρόμαξε γιατί κάποια από τα ξύλα είναι λίγο σάπια, κουνιούνται, αλλά φαίνεται γερή τελικά. Μόλις φτάσαμε στην κορυφή, ανεβήκαμε αυτήν την απόδομη σκάλα και αμέσως ακούγεται μια ελληνική μουσική και βλέπουμε ένα εστιατόριο πάρα πολύ όμορφο. Από ό,τι θυμάμαι μας είπαν ότι πρέπει να ανέβουμε και να κατέβουμε από την άλλη μεριά. Έχουμε φτάσει στην κορυφή και αυτή εδώ είναι η άλλη μεριά. Πάμε για την κατάβαση λοιπόν. Εδώ θα έλεγα ότι δεν το συνιστώ για αυτούς που δεν έχουν καλή κινητικότητα, γιατί δυστυχώς εδώ έχουμε πέτρες κατά κύριο λόγο και κάποια ξύλα που θα μας βοηθήσουν να κρατηθούμε λίγο καλύτερα, αλλά μην περιμένετε κάποια σκάλα που θα σας επιτρέψει να κατεβείτε με μεγάλη άνεση. Λοιπόν, εμείς όμως συνεχίζουμε και συνεχίζουμε με σαγιονάρα.
Ναι, να το πούμε και αυτό ότι η Sayonara δεν είναι και το καλύτερο παπούτσι που μπορείτε να φορέσετε για να έρθετε εδώ πέρα. Αλλά τι να κάνουμε τώρα, έχουμε αυτό, θα φορέσουμε. Φύγαμε. Το τελικό κομμάτι, παιδιά, φαίνεται πανέμορφο. Εδώ επιτέλους έχουμε μια σκάλα. Σκάλα με ξύλα, κανονικά. Δεν είναι μόνο πέτρες. Κατεβαίνοντας λοιπόν τις σκάλες, έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που βρίσκεται ο δεύτερος καταρράκτης πίσω μας και ο τρίτος καταρράκτης βρίσκεται στην άλλη μεριά, εκεί πέρα. Βρίσκεται όμως 15 λεπτά μακριά, περπάτημα μέσα στο νερό, και έτσι αποφασίσαμε να πάμε λίγο πιο πίσω στο δεύτερο, γιατί νυχτώνει κιόλας. Μάλιστα, πληροφορηθήκαμε ότι θα είναι λίγο δύσκολο με τον εξοπλισμό. Εδώ κουβαλάμε κάμερα κλπ. Και θα έπρεπε να είναι στο κεφάλι. Ένα κομμάτι πρέπει να το κολυμπήσεις. Άρα, για εσάς που θέλετε να κουβαλήσετε κάμερες κλπ., προτείνω κάποια διάβροχη τσάντα μαζί για να μπορέσετε να φτάσετε στον τρίτο. Εμείς πάμε στο δεύτερο. Πάμε! Έχει εδώ 2 σκοινιά στο δεύτερο καταράκτη. Και η Νίκη αποφάσισε να τα κατέβει. Το μαύρο σκοινί δεν φτάνει μέχρι κάτω, το άσπρο σκοινί όμως φτάνει. Άρα πρέπει να γίνει αλλαγή τώρα. Αυτό είναι. Και... Ταρζάν! Κρύο! Συγχαρητήρια. Το νερό είναι λίγο κρύο. Ναι. Ο ήλιος έχει εξαφανιστεί. Ο καταρράκτης είναι μικρότερος από ό,τι το περίμενα. Ναι, για την ακρίβεια δεν είμαι σίγουρος αν αναφέρονται σε αυτόν εδώ, ως το δεύτερο καταράκτη, ή αυτό που κατέβηκε εκεί κάτω. Αλλά η αλήθεια είναι ότι εγώ περίμενα να τρέχουν καταρράκτες από υψόμετρο. Αλλά υποπτεύομαι ότι δεν είναι πολύ μεγάλοι καταράκτες γενικότερα, ούτε και ο τρίτος. Ο πρώτος ήταν, από ό,τι κατάλαβα, πολύ μικρός επίσης. Άρα λοιπόν για αυτούς που θέλουν πραγματικά μεγάλο καταράκτη, παιδιά, εδώ μάλλον δεν θα το βρείτε. Δυστυχώς. Αλλά είναι πολύ όμορφα. Κοιτάξτε εδώ πέρα τι όμορφο μέρος είναι αυτό. Πραγματικά, και με εστιατόριο στην κορυφή του βουνού, για να μπορέσουμε να φάμε και το φαγητάκι μας και τα ποτά μας άμα θέλουμε. Αυτά από μας. Πάμε για μπάνιο. Μπορεί το μέγεθος των καταρακτών να είναι μικρό, αλλά η ομορφιά του τοπίου είναι μεγάλη. Κατεβήκαμε λοιπόν το μονοπάτι, φτάσαμε πίσω στο ποτάμι. Και εδώ έρχονται πολλοί. Ένα καταπληκτικό ηλιοβασίλεμα. Ακριβώς, έρχονται πολλοί για να παρακολουθήσουν το ηλιοβασίλεμα κάθε μέρα εδώ. Υπάρχουν 2 καφετέριες τουλάχιστον που βλέπω εδώ. Εδώ υπάρχει και το Sunset Restaurant, το οποίο είναι ένα εστιατόριο το οποίο διαφημίζει ότι έχει πολύ καλή θέα για το ηλιοβασίλεμα. Και φυσικά μιλάμε για το ηλιοβασίλεμα εδώ μπροστά μας. Ακόμη δεν έχει δύσει ο ήλιος, αλλά έρχεται πολύ σύντομα. Λοιπόν, άρα εδώ έχουμε το Sunset Cafe από τη μία μεριά και από την άλλη έχουμε φυσικά τη δύση του ηλίου. Αλλά εμείς αυτή τη στιγμή πηγαίνουμε προς το μονοπάτι, άρα θα κατευθυνθούμε προς τα εκεί και θα ξεκινήσουμε την επιστροφή μας προς Καρλόβαση. Για την ακρίβεια, παλαιό Καρλόβαση που δεν έχουμε πάει ακόμη. Το μόνο μας πρόβλημα είναι ποιο? Είναι το ότι δεν έχουμε πρόβλημα. Έχουμε πρόβλημα? Εμείς δεν έχουμε πρόβλημα γενικά. Ότι θα σκοτεινιάσει. Αλλά έχουμε αυτό το προβληματάκι σήμερα, ναι. Έτσι. Χαίρομαι που κάναμε αυτή τη διάκριση για να μην μπερδευτεί εδώ το κοινό. Αλλά σήμερα ο ήλιος θα δύσει σε κανένα 20 λεπτό. Δεν πειράζει. Απλά δεν θα προλάβουμε να μπούμε στη σπηλιά και να σας το δείξουμε. Ναι, δυστυχώς δεν θα. Ή μάλλον μπορούμε να μπούμε και στη σπηλιά, δεν θα δείτε τίποτα. Μετά το καφέ Del Mundo, παιδιά, στο αριστερό σας χέρι ξεκινάει το μονοπάτι. Εδώ θα δείτε τις πληροφορίες, το πινακιδάκι. Hiking route νούμερο 4 λέει. Και φεύγουμε προς Παλαιό Καρλόβαση 50 λεπτάκια. Όπα! Για τους αρκούδες. Ναι. Ανεβαίνοντας φυσικά το μονοπάτι έχουμε πολύ ωραίες θέσεις ήδη. Εδώ. Και συνεχίζουμε. Φαίνεται το μονοπάτι να βγαίνει λίγο από το δάσος και περνάμε σε έναν δρόμο σαν χωματόδρομο, να το πω. Εδώ έχουμε σημάνσεις, παιδιά. Θα ακολουθείτε αυτές τις σημάνσεις, βελάκι και νούμερο 4. Και θα μείνετε στο μονοπάτι, κανένα πρόβλημα δεν υπάρχει εδώ. Εδώ βλέπω και αυτοκίνητα λογικά ανεβαίνουν. Οπότε εδώ θα γίνει πολύ πιο εύκολο από εδώ και πέρα. Τέλεια. Τίποτα δεν ήταν, 5 λεπτάκια ως εδώ. Και τώρα, οδηγεί λοιπόν, παιδιά, και από εδώ στο εστιατόριο που είδαμε πριν. Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Έχουμε τη δύση του ηλίου από εδώ. Ένα όμορφο ηλιοβασίλεμα με ωραία χρώματα
στον ουρανό, Υπέροχο. Θα βγάλω και βιντεάκι για το Instagram. Τέλεια. Έδισε ο ήλιος και μπαίνουμε σε ένα μονοπάτι του δάσους. Εδώ θα είναι πιο σκοτεινά και το τελευταίο φως που μας απομένει σιγά σιγά θα εξαφανίζεται. Καλή μας τύχη. Αν τα καταφέρουμε, βλέπετε αυτό το επεισόδιο, άρα τα καταφέραμε. Εντάξει, spoil, ok. Αν δεν τα καταφέρουμε, λογικά θα δείτε αυτό το κλιπ στις ειδήσεις. Στην οποία περίπτωση ευχαριστούμε για την υποστήριξη στο κανάλι σε όσους ήταν εδώ μαζί μας. Πολλά φιλιά. Τι ευχαριστούμε, ρε, ούτε subscribe το κάνουμε εδώ. Α, ναι, όντως είναι και αυτό. Κάντε και ένα subscribe, ρε παιδιά, τώρα που το λέμε. Έτσι, ανεβήκαμε ως εδώ τώρα, βραδιά. Μόνοι μας το κάνουμε, μόνοι μας το βλέπουμε. Έλαντε, να. Πέστα. Τέλος πάντων, παιδιά, like, subscribe, αφήστε μας και ένα σχολιάκι. Πείτε μας ποια είναι η άποψή σας για τη Σάμο. Μας αρέσει ως τώρα, μια χαρά. Πολύ ωραίο νησάκι, ήσυχο, ήρεμο. Αυτά. Συνεχίζουμε το μονοπάτι. Τα λέμε σε λίγο. Φτάσαμε λοιπόν επιτέλους στο χωριό, παιδιά. Και τώρα θα στείλουμε πολύ γρήγορα τον drone γιατί έχει ακόμα το τελευταίο φως της ημέρας. Για να προλάβουμε να σας δείξουμε και πώς φαίνεται το Καρλόβαση και το παλαιό Καρλόβαση τη νύχτα. Από εδώ η θέα από μια εκκλησία που λέγεται Άγιος Σίδωρος είναι πάρα πολύ ωραία. Φτάσαμε πίσω στο Καρλόβαση. Στο νέο Καρλόβαση. Το παλιό Καρλόβαση ήταν λίγο σκοτεινό, δεν βρήκαμε πολλά πράγματα και έτσι περπατήσαμε μέχρι το νέο Καρλόβαση. Όπου υπάρχει πολλή ζωντάνια, πολλοί κόσμος, εστιατόρια, μπαρ εδώ στην πλατεία, να το πούμε, στη ιδιωτική πλατεία. Οπότε πάμε να φάμε. Κάτσαμε λοιπόν στο ίδιο μέρος με χθες και έφτασε η σαλατούλα μας και οι ρέβιθοκεφτέδες. Και το κρασάκι και η μπυρίτσα φυσικά. Βέβαια, γεια μας. Μετά από μια μέρα γεμάτη περπάτημα, μας αξίζει ένα καλό φαγητό. Για να δούμε εδώ τι έχουμε. Οπα. Τι λες? Παραδοσένιο. Αξίζει ο ρέβιθοκεφτές? Πολύ. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να αφήσουμε αυτό το υπέροχο Airbnb πίσω μας και προχωράμε προς Μαραθόκαμπο σήμερα, να δούμε και την άλλη μεριά του νησιού, την νότια μεριά. Οπότε θα ξεκινήσουμε νομίζω με ένα καφεδάκι και αμέσως φεύγουμε μετά για Μαραθόκαμπο να δούμε το νέο μας ξενοδοχείο. Και Δύση βασικά, όχι ηλιοβασίλεμα. Τι ηλιοβασίλεμα? Βασίλεμα. Έτσι λέγεται. Αυγή είναι το άλλο. Αυγή και ηλιοβασίλεμα. Εντάξει, ωραία, καλά το είπα, οκ. Ρέβιθοκεφτέδες. Ρέβιθοκεφτέδες. Μην ξεχάσετε να δείτε το προηγούμενό μας επεισόδιο στο Βαθύ, καθώς και το επόμενο στο Μαραθόκαμπο, για να έχετε μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα της Σάμου.